Μετά δεύτερο γένος, πολύ χειρότερο αργυρό έπλασαν οι θεοί του Ολύμπου. Σε τίποτε δεν έμοιαζε με το χρυσό. Μήτε στην όψη, μήτε και στο φρόνημα. Έπρεπε το παιδί να μείνει κολλημένο στην καλή του μάνα χρονιά 100. Να το ταΐζει και να τον ταντεύει. Και αυτό να παίζει μες στο σπίτι μεγάλο, αφύσικο μωρό. Αλλά και όταν περνούσανε στην Ήβη, κόντευαν πια στην ανθυρή του σιμιώτη, ζούσαν ελάχιστα, δυστυχισμένοι με το λίγο χρόνο τους και το λυψό μυαλό τους. Γι' αυτό ο Κρονίδης Δίας τους έκρυψε από θυμό, που δεν σεβάστηκαν τις οφειλές τους στους μάκαρες Ολύμπιους θεούς. Και με όλα τα αυτά, όταν της γης το χώμα κάλυψε και αυτό το γένος, τους είπαν μάκαρες θνητούς του κάτω κόσμου. Έστω και δεύτερη σειρά. Κάποια τιμή και αυτούς τους υποδεύει. Απέραν το γαλάζιο του ουρανού, αέρα αδιάφανο γεράκι της δροσιάς, πηγέ στο ποταμό, πέλαγο, γέλιο της αλμύρας φωτεινό, μητέρα γη και φλογερό βλέμμα του ήλιου, δείτε, δείτε Θεός, από Θεούς τι Πάσχο, δείτε μαρτύριο που έχω να παλέψω μες τους αιώνες. Άνθρωπος η κατάντια μου, γι' αυτόν άρπαξα απ' τη φλόγα τη φωτιά, γι' αυτόν την έκλεισα κρυμμένη σε ένα καλάμι ζωντανή, γι' αυτόν, για να του διδάξει πως γίνεται άνθρωπος ο άνθρωπος. Και τώρα αυτό το ανθρώπινο όραμα με οδήγησε εδώ, στην ερημιά των απάνθρωπων δεσμών μου. Η πόλη το βλέπεις και μόνος σου. Είναι πολύς καιρός που παραπέει. Ο φοβερός λοιμός ερήμωσε την πόλη των Καδμίων. Η πόλη σύμπασα μπροστά σου γονατίζει και σε παρακαλεί να βρεις στην νόσο γιατρία. Η πείρα των σοφών ανθρώπων θαρώ πως αιωνίως ζει και διαρκώς επαληθεύεται. Παιδιά της λύπης μου, ήρθατε με βαρύ καημό να πείτε για τα γνωστά δεινά. Δεν είναι άγνωστα σε μένα. Γνωρίζω καλά την νόσο. Νοσείτε, το ξέρω. Όμως κανένας δεν νοσεί όπως εγώ. Καθένας ντύνεται με το δικό του άλγος. Η δική μου ψυχή σπαράζει για μένα, για σένα και για την πόλη μαζί. Από βαθύ λοιπόν δεν με ξυπνάτε λίθαργο. Αν ξέρατε πόσες φορές έχω λουστεί στα δάκρυα, πόσες φορές περιπλανήθηκα τη νύχτα στα μονοπάτια της ανάγκης και της έγνοιας. Στοχάστηκα πολύ και βρήκα μονάχα μία γιατριά για να σώσω την πόλη που νοσεί, την πόλη μας. Στόματα χωρίς σιωπή, αφροσύνη και ανομία, όλων σας μοίρα κοινή, το τέλος δυστυχία. Ήσυχος βίος και νους, ασάλευτη τάξη, μακριά στον εθέρα, στους ουρανούς κρίνεται των ανθρώπων η πράξη. Ο σοφός δεν είναι σοφός και το σύνορο του ανθρώπου κρεμός. Ο χρόνος βραχής και αυτός που τα μεγάλα κοιτάζει χάνει τα μικρά, τα εδώ
της ζωής. Η αμέλεια των ανθρώπων με τρομάζει. Στον καθένα ό,τι αρέσει είναι πάντοτες καλό. Εκείνος όπου γλίτωσε θαλασσινή φουρτούνα και σε λιμάνι άραξε, μακαρισμένος είναι. Όποιος τους κόπους νίκησε, κι αυτός μακαρισμένος. Ένας στα πλούτη ανώτερος, στη δύναμη ο άλλος. Οι ελπίδες είναι αμέτρητες. Άλλες σε τέλος βγάζουν ευτυχισμένο τους θνητούς, οι άλλες σβιούν και πάνε. Μα εγώ θαρώ καλότυχος άνθρωπος ότι είναι όποιος περνά χαρούμενος τη ζήση, κάθε μέρα. Αναμετρώ όλο τον κόσμο. Προσέχω με δέος τα πρόσωπά τους, σαν να τα βλέπω για πρώτη φορά. Όπως όταν έχεις ακουστά κάτι από θρύλο και ξαφνικά το αντικρίζεις ζωντανό. Σαν να περπατάς έναν δρόμο ενός έρημου χωριού. Όταν τελειώνουν πια τα σπίτια και όταν τελειώνουν τα δέντρα, και όταν φτάνεις πια στην απότομη στροφή του δρόμου, λες είναι παρμένος, ναι, τα πρόσωπα των ανθρώπων. Και έρχονται κι άλλα πρόσωπα, και έρχονται κι άλλα, φάτσες γνωστές και άγνωστες, κι εγώ όλους τους αγαπούσα, και περισσότερους ακόμα. Τόσο πολύ άνοιξε η καρδιά μου, και χωρούσανε κι άλλοι, πολλοί ακόμα. Όλα ήταν μια ευτυχία. «Πόσο σας αγαπώ», φώναξα. Ο άνθρωπος σήμερα είναι μισός. Και όλα αυτά γιατί έδιωξε από τη ζωή του την τραγική αίσθηση. Τον ελέη, ναι, ακόμη και στην καταστροφή.